Επειδή μάλλον θα είναι η τελευταία ερώτηση και επειδή μάλλον είμαστε όλοι κουρασμένοι, επιτρέψτε μου να κάνω μια σχετικά αφελή ερώτηση και θέλω την απάντηση να τη δείτε με μια χαλαρότητα και από τη δικιά σας μεριά. Τελικά, πόσο χωράει ακόμα? Έχουμε 2.250-2.500 ΜΒ. Τελικά τι χωράει ακόμα χωρίς να πάρουμε μέτρα? Και με μέτρα πόσο χωράει? Δηλαδή, τι θέλω να πω, καταλαβαίνω ότι θα πρέπει να υπάρξουν κάποιες ομάδες εργασίας, να δουλέψουν για να καταλήξουν σε ένα αποτέλεσμα. Αυτό είναι σωστό. Αλλά είμαι σίγουρος ότι οι κύριοι, ειδικά που είναι στη διαχείριση, με την εμπειρία που έχουν και με την αντίληψη που έχουν, νομίζω ότι μπορούν να δώσουν μια εκτίμηση του πού είμαστε αυτή τη στιγμή και πόσο έχει τελικά δυνατότητα αυτή η αγορά να προχωρήσει ακόμα χωρίς, ας πούμε, να καταρρεύσει κάτι το δίκτυο. Ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να δώσω και συγχαρητήρια στο ΣΕΦ για όλη την διοργάνωση. Ήταν καταπληκτική. Ο κύριος Παπαλεξόπουλος θέλει να τοποθετηθεί. Για το ελληνικό σύστημα την απάντηση την έχουμε, γιατί εμείς είχαμε ασχοληθεί με το project Ήλιος για 8-9 μήνες πριν το project καταργηθεί και είχαμε κάνει πολλές μελέτες με μεγάλη διείσδυση. Ρίχναμε μέσα στο σύστημα συνεχώς μέχρι το 2030 για να δούμε πού είναι το όριο που το σύστημα θα πέσει. Αυτό που μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, ότι μπορούμε να ρίξουμε μέσα στο σύστημα ας πούμε 5-6 ΜΒ χωρίς κανένα πρόβλημα. Ενώ χωρίς κανένα πρόβλημα και χωρίς καμία ριζική αλλαγή, φαντάζομαι. Ριζική αλλαγή, ευχαριστώ, όσον αφορά άλλα εργαλεία. Δηλαδή, αν έχουμε λίγο πιο πολύ pump storage, που ξέρω ότι υπάρχουν στα χαρτιά, τουλάχιστον να γίνουν 1-2 pump storage παραπάνω. Εάν έχουμε ορισμένες άλλες μονάδες ευέλικτες, με τέτοια εργαλεία μπορεί η διείσδυση να γίνει πολύ μεγαλύτερη. Αλλά χωρίς να κάνουμε τίποτα στο σύστημα με αυτό που έχουμε σήμερα. Μπορούμε να ρίξουμε στο σύστημα 5-6 ΜΒ με κανένα πρόβλημα στο reliability του συστήματος. Δεν είπα οικονομικό πρόβλημα, γιατί υπάρχουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα με τέτοια μεγάλη διείσδυση όσον αφορά την αγορά και το πού θα πέσουν οι τιμές και πώς επηρεάζονται τα revenues των μονάδων που υπάρχουν στο σύστημα. Όχι μόνο των μονάδων των ιδιωτών, αλλά και των μονάδων της ΔΕΗ. Αυτό είναι ένα σημαντικό πρόβλημα, το οποίο μπορούμε να το λύσουμε με άλλους τρόπους, με capacity markets κλπ. Αλλά αν αφαιρέσουμε αυτό το οικονομικό σκέλος της ερώτησης, από πλευράς τεχνικής, το δίκτυο μας χωρίς να κάνουμε τίποτα μπορεί να φτάσει μέχρι 6.000 ΜΒ. Κύριε Παπαλεξόπουλο, με συγχωρείτε, 6.000 με συγχωρείτε, φωτοβολταϊκά. Άλλες ΑΠΕ ή 6.000 ΑΠΕ? Η μελέτη σας ήταν για φωτοβολταϊκά. Η μελέτη ήταν μόνο για τα φωτοβολταϊκά και για τίποτα άλλο, γιατί ήταν στο πλαίσιο δηλαδή 6.000 χωρίς να υπάρχει άλλη ΑΠΕ? Με τα ΑΠΕ που έχουμε σήμερα. Αυτό ήταν η βάση. Άλλα 2.000 ΜΒ περίπου είναι, 1.400 τα αιωλικά, συν μικρά υδροηλεκτρικά, συν συμπαραγωγές κτλ. Μην βάζετε τα υδροηλεκτρικά. Δέστε το μόνο ό,τι άνεμο έχουμε, ό,τι αιωλικά έχουμε, που έχουμε σήμερα ήταν στη βάση και εκεί βάζαμε πάνω, φτάσαμε μέχρι 4.000 ΜΒ παραπάνω από ό,τι έχουμε σήμερα. Παραπάνω από ό,τι έχουμε σήμερα. Και το σύστημα άντεξε. Δεν υπήρχαν προβλήματα reliability. Χωρίς αλλαγές στο σύστημα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εάν κάνουμε και ορισμένες αλλαγές στο σύστημα και εκμεταλλευτούμε άλλα εργαλεία, το resilience του συστήματος μας εντυπωσίασε ότι μπορούν να φτάσουν σε πολύ πιο μεγάλη διείσδυση. Και οι διαχειριστές τι λένε γι' αυτό? Ορίστε. Οι διαχειριστές. Ο ΔΔΕ και ο ΑΔΜΙΑ.